Εσύ ό,τι θες βλέπεις, εμένα σε τέτοια. Χαίρετε, καλησπέρα. Καλά, εσείς, καλά. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκα, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, αυτούς να τσαμπολίσεις τα γουρούνια που σε πειράζουν και τέτοιο. Και τους πιτσιρικάδες. Όλους, ναι. Να πάνε. Τώρα μετά Όχι, είναι live να ξέρεις. Ό,τι λες ακούω. Απλά μην βρίσεις μόνο αυτό. Όχι. Ναι. Ρε φιλαράκο, εγώ θέλω να σου πω, ούτε σε ξέρω, ούτε σε έχω παρακολουθήσει ποτέ. Ναι. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, Το όνομά σας δεν μου είπατε. Παναγιώτης. Παναγιώτη, Θοδωρής, χάρηκα. Για τους φίλους και τους γνωστούς, Πανάρετος. Πανάρετος. Welcome to the Πολύδρος ο Φωκίδος. I'm glad to meet you and to come here. Αυτά δεν τα ξέρω. Κάτσε, welcome δεν μου είπες, σου λέω I'm glad. Σου λέω Σβαλιώτκα. Σταμάτα εσύ. Άκουσέ με. Λοιπόν, αυτούς τους πετσερικάδες και τέτοιους, άσω σε μέναν. Όποιος σε πείραξε εδώ, Καθαρίζει, σε ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ.